Reeser Spray. Reeser Spray. Αυτό εδώ. Ένας μικρός μεταλλικός φακός των 35 mm 1,6. Κατασκευασμένος στα βάθη της Ασίας με κόστος μόλις 30 ευρώ. Με πολύ ιδιαίτερα χαρακτηριστικά που για κάποιους είναι απαγορευτικός κατά την άποψή τους και χαμένα λεφτά. Όντως, ή εγώ βλέπω ένα μικρό διαμάντι να λάμπει στο βάθος του τούνελ. Πάμε να δούμε.